2014 η Κηφισιά έκανε πραγματικότητα ακόμα και τα πιο άπιαστα όνειρα. Αγωνίστηκε για πρώτη φορά στην Α1. Είχε για πρώτη φορά ξένους στη σύνθεσή της. Έπαιξε απέναντι στις κορυφαίες ομάδες της χώρας και νίκησε ορισμένους αντιπάλους που έχουν γράψει τις δικές τους χρυσές σελίδες στο ελληνικό μπάσκετ. Η ιστορία της δικής μας ομάδας δεν αρχίζει πολύ παλιά όπως ορισμένων εκ των σπουδαίων συλλόγων της Α1. Για την ακρίβεια, θυμίζει ένα παιδί που περπάτησε γρήγορα, πήγε σχολείο και έπειτα έβγαλε φτερά, πετώντας προς μέρη απάτητα ξανά και ξανά και ξανά. Μόλις 20 χρόνια πριν, στις 20 Σεπτεμβρίου 1994, υπογράφεται το καταστατικό ίδρυσης ενός συλλόγου που τα πρώτα χρόνια θα στεγάζεται στην αυλή ενός σχολείου. Δημιουργήθηκε μετά από μια ιδέα του καθηγητή του Γάμα Λυκείου Κηφισιάς, του Στέφανου του Μπίρδα, ο οποίος εξέφρασε την απορία γιατί τα παιδιά εδώ της Νέας Κηφισιάς και των Αδαμών να πηγαίνουν στο Ζιρήνιο και όχι εδώ να φτιάξουμε μια ομάδα. Έτσι λοιπόν την επόμενη μέρα ξεκίνησε αυτή η ιδέα να υλοποιείται και σε 3 μήνες είχε γίνει πλέον η ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Νέας Κηφισιάς. Ξεκινώντας παίζαμε στα ανοιχτά γήπεδα εδώ που βρίσκεται αυτό το κλειστό τώρα. Ήταν ένα γήπεδο ανοιχτό του Δημοτικού Σχολείου. Την πρώτη χρονιά παίξαμε εδώ και την επόμενη χρονιά πήγαμε στο ανοιχτό γήπεδο του Τρίτου Λυκείου στη Νέα Κηφισιά. Χρειάζεται λίγος χρόνος για να κυλήσει το νερό στο αυλάκι. Το 2002 ξεκίνησε η πορεία προς το άπιαστο, με πρωτεργάτη τον πρόεδρο Λατσούδα να δίνει το σύνθημα και καθοδηγητή τον coach Νίκο Μπιλάλη, η μία άνοδος διαδέχεται την άλλη. Κατάφερε να ανέβει την τελευταία κατηγορία, τη Δέλτα ΕΣΚΑ, και να παίζει για 3 ή 4 συνεχόμενα χρόνια στη Γάμα κατηγορία. Στη συνέχεια με τον κύριο Λατσούδα, τον Παναγιώτη, τον πρόεδρο που ήταν για πολλά χρόνια μετά, άρχισε να μπήκαν οι προϋποθέσεις για να ανέβει η ομάδα σε συνεχόμενες χρονιές. Μαζί φτάσαμε ως την Α κατηγορία ΕΣΚΑ. Η ΑΕΚ δεν είναι μια συνηθισμένη ομάδα. Ίσως και γι' αυτό πετυχαίνει τα πιο ασυνήθιστα. Από το 1994 ως το 2014, μόνο 2 προπονητές κοουτσάρισαν την ανδρική ομάδα. Ο Νίκος Μπιλάλης έβαλε τα θεμέλια μέχρι την ΑΕΣΚΑ και ο Ηλίας Παπαθεοδόρου συνέχισε το κτίσιμο μέχρι που η άλλοτε αυλή του σχολείου έγινε κλειστό γήπεδο. Και το κλειστό γήπεδο στις Αδάμες δεν χωρούσε πια τα όνειρα και η ΑΕΚ μετακόμισε στο Ζιρήνιο. Και επειδή τα όνειρα είναι δωρεάν και δεν φυλακίζονται, η αντρική ομάδα της Κηφισιάς έχει ανέβει επίπεδο, έχει πλέον σταθεροποιηθεί στην Α1 κατηγορία και νομίζω ότι και το Ζιρήνιο οριακά καλύπτει τις ανάγκες για το πλάνο και τις βλέψεις που έχουν οι άνθρωποι της Κηφισιάς που τη διοικούν. Και βέβαια οι ακαδημίες και οι υποδομές της Κηφισιάς έχουν αναπτυχθεί πάρα πολύ. Επομένως νομίζω και οι υποδομές χρειάζονται ένα μικρό γήπεδο ακόμα κλειστό στην περιοχή. Ο Δημήτρης Μενουδάκος δεν είναι απλά ο αρχηγός μιας ομάδας μπάσκετ. Είναι το σύμβολο της ΑΕΚ, ο μοναδικός αθλητής στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ που αγωνίστηκε και στις 8 κατηγορίες με την ίδια ομάδα. Από τη Δέλτα ΕΣΚΑ ως την Α1, από τα ανοιχτά γήπεδα με τσιμέντο μέχρι τα παλάτια. Ήταν ανοιχτό αυτό το γήπεδο, όντως, ακριβώς όπως είναι τώρα, αλλά με τσιμέντο κάτω και πολύ κρύο. Το 1994 συγκεκριμένα όταν ιδρύθηκε ο σύλλογος, είχα έρθει και εγώ στις πρώτες προπονήσεις που μαζεύαν τα παιδιά. Και αυτό ήταν ο καημός μας, δηλαδή από τότε, από το 1994 και μετά, ο καημός όλων των νεοκηφισιωτών ήταν ότι κάποια στιγμή πρέπει να γίνει ένα κλειστό γήπεδο, το οποίο έγινε 10 χρόνια μετά, αυτό εδώ που βλέπετε, με πολύ κόπο βέβαια. Σκληρή δουλειά, αφοσίωση, πάθος, ταλέντο, τρέλα. Όλα συνώνυμα του ηγέτη της ομάδας, Σάβα Νικητάκη. Ήταν απίστευτες τις στιγμές που ζήσαμε εδώ πέρα, παρόλο που είναι λίγο έτσι μικρά τα αποδυτήρια και δεν είναι όπως είναι πλέον στην Α1, αλλά έχουν περάσει
ένας χρόνος περίπου, ένας και κάτι που ήμασταν εδώ και μου βγαίνει δύσκολα να πω πράγματα. Είναι τόσο έντονα τα συναισθήματα εδώ μέσα. Οδηγός στο μεγαλύτερο μέρος αυτού του πολυετούς ταξιδιού από τα γήπεδα της ΕΣΚΑ ήταν ο Ηλίας Παπαθεοδόρου. Στα πρώτα 6 χρόνια της θητείας του η ομάδα πέτυχε 4 ανόδους και την 7η χρονιά το θαύμα συνεχίστηκε με την πρωτοεμφανιζόμενη ΑΕΚ να παίρνει το δικό της πρωτάθλημα, καταλαμβάνοντας την 5η θέση πίσω από τον Παναθηναϊκό, τον Ολυμπιακό, τον ΠΑΟΚ και τον Πανιόνιο. Όλα ξεκίνησαν το 2007 όταν στο μυαλό του Παναγιώτη Λατσούδα σφινώθηκε μία ιδέα. Αμέσως μετά από μία ήττα της Κηφισιάς στο Μαρκόπουλο που της κόστισε την άνοδο στη ΓΑΜΑ Εθνική, ο εμβληματικός πρόεδρος της Κηφισιάς είδε στα μάτια του αντιπάλου προπονητή τη σπίθα που έψαχνε. Ποιος ήταν προπονητής στο Μαρκόπουλο τότε? Μα φυσικά ο Ηλίας Παπαθεοδόρου. Έφερα ένα προπονητή τον οποίο πίστεψα, τον οποίο θεωρούσα ότι είναι ένας ανερχόμενος αστέρας προπονητικής. Και η πρώτη χρονιά ξεκίνησε με ένα ρεκόρ ακατάρρυπτο μέχρι σήμερα στο πρωτάθλημα της ΑΕΣΚΑ. Κάναμε 29 νίκες και μία ήττα στα 30 παιχνίδια. Είχαμε κάνει 15-0 στον πρώτο γύρο και ουσιαστικά είχαμε εξασφαλίσει την άνοδό μας πάρα πολύ γρήγορα. Η πρώτη σεζόν, σε ένα πρωτάθλημα γεμάτο αγκάθια όπως αυτό της ΓΑΜΑ Εθνικής, ήταν ουσιαστικά αναγνωριστική, αλλά και ιστορική, διότι ήταν και η μοναδική στα 4 πρώτα χρόνια του coach Παπαθεοδόρου που η ΑΕΚ δεν θα προβιβαζόταν σε μεγαλύτερη κατηγορία. Στη δεύτερη χρονιά όμως, μετά από μια διαδικασία που θα ζήλευαν και οι κορυφαίοι σεναριογράφοι ταινιών thriller, η ΑΕΚ θα πετύχει το στόχο της. Οι τελευταίες 5 αγωνιστικές θα μπορούσαν να σκηνοθετήσουν μια ταινία από μόνες τους. Κάναμε 5 σερί νίκες στα τελευταία 5 παιχνίδια και εκμεταλλευτήκαμε στραβοπατήματα που έκανε το Ηράκλειο και τελικά καταφέραμε μέσα από μια πολύ μεγάλη περιπέτεια και από ένα παιχνίδι το οποίο παίξαμε στο γήπεδό μας με τη Λιβαδιά που κρίθηκε σε νεκρό χρόνο με ένα πολύ μεγάλο σούτ από το Νικητάκη. Καταφέραμε και πετύχαμε το μεγάλο μας στόχο και νομίζω ότι ήταν μια χρονιά σταθμός για την ομάδα, γιατί κατάφερε να ξεκολλήσει από μια εξαιρετικά δύσκολη κατηγορία. Ο Σάββας Νικητάκης ήταν ο δικός μας βάλτο αγόρι μου. Σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο παιχνίδι εδώ μέσα με τη Λιβαδιά. Χάναμε 2 πόντους. 3 δευτερόλεπτα για να λήξει το παιχνίδι. Έχουμε out από τη sideline. Έχουμε πάρει time out. Ο Ηλίας έχει φτιάξει ένα σύστημα που λέει ότι θα κάνει downscreen ο 5, να βγει ο Ψωμαδέρης, να πάρει την μπάλα, να κάνει split, να κάνουμε πάσα απέναντι, τέλος πάντων να βγει ένα shoot τρίποντο, μπας και πάρουμε το παιχνίδι. Πάω να πάρω την μπάλα από το διαιτητή και έρχεται ο Σάββας, ο Νικητάκης, και μου λέει: εντάξει, άκουσες τι είπε ο Ηλίας? Του λέω: ναι. Λοιπόν, δώσε μου την μπάλα τώρα να μην σε πάρει ο διάολος. Και όντως έτσι έγινε. Πήγαμε να κάνουμε το out. Ο Σάββας ήρθε, πήρε την μπάλα μέσα από τα χέρια μου, όπως έχει δει το βίντεο θα καταλάβει. Και στην ουσία σου ήταν μέσα από τις τουαλέτες, όποιος θυμάται και έχει δει το παιχνίδι. Ανάμεσα σε 3 άτομα, στη γραμμή, στο διαιτητή. Ένα απίστευτο καλάθι, μπήκε τρίποντο. Ένας θεός ξέρει πώς κερδίσαμε εκείνο το παιχνίδι. Και νομίζω ότι είναι ένα μετέχνιο εκείνο το παιχνίδι. Του ποια θα ήταν η πορεία μας από εκεί και πέρα. Πήραμε αυτό το παιχνίδι, πήραμε την κατηγορία από τη Γ προς τη Β και από τότε ξεκίνησαν όλα. Με τέτοια φόρα, η επόμενη χρονιά στη Β' Εθνική έμοιαζε με πορεία σε κατηφόρα χωρίς φρένα. Σαν τρελό φορτηγό, η ΑΕΝ κατάπινε τις κατηγορίες και είχε φτάσει πια μόλις ένα βήμα πριν την Α1. Στο μεταξύ, τα πάρτι στα αποδυτήρια έδιναν και έπαιρναν, γιατί η υγεία μιας ομάδας έχει αφετηρία τα καλά αποδυτήρια. Έλεγα στον προπονητή, τον αγαπημένο μας, άμα θα βάλω το σούτ από το κέντρο, θα ζητήσουμε ό,τι θέλουμε. Τις πιο πολλές φορές βέβαια τα βάζαμε γιατί το πίστευε ότι θα πει και μετά μας το κόβε. Με το φιλαθλητικό στον πρώτο γύρο που παίζαμε στο ζωγράφου, που το βάζουμε και μας λέει εντάξει ελεύθερα άμα θέλετε και κάτσαμε. Μπράβο, ναι, και μείναμε όλοι. Δεν έφυγε κανείς, κάτσαμε και κάναμε προπόνηση. Και μας έβριζε ο Παπαθεοδόρου, λέει είστε βλάκες, είστε κότες. Σας δίνω ρεπό και δεν φεύγετε, τι να σου πω, να κάνουμε προπόνηση. Η καλύτερη μου θέση ήταν εδώ πέρα, γιατί έβαζα ένα φρέντο, το άφηνα, έκανα
Και μόλις τελείωνε η προπόνηση, δεν έβλεπα τη δώρα, κάνα ντουζάκι, αλλά σκιάτσι χάνα. Περίμενε, είχε και περούκα κρυμμένη. Περούκα, ροζ, τόση αφάνα. Ναι, αυτό ήταν κάτι. Γυαλιά κολυμβητή. Και όταν του τη βάραγε στην προπόνηση και ήθελε να την κάνει ροντέο, εξαφανιζόταν, έμπαινε μέσα, τα φόραγε. Λέγαμε πού είναι ο Σάββας, πέρα από πού είναι ο Σάββας. Εκεί που ήταν μιλημένος. Και έβγαινε από εδώ μέσα με περούκες ροζ τεράστιες και χόρευε, ανέβαινε τα σκαλιά, τα κατέβαινε. Ο Παπαθεοδόρου, εντάξει, ήθελε να το παίξει σοβαρός, γέλαγε και σταμάταγε την προπόνηση. Και η ΑΕΚ ευτύχησε σε όλη αυτή τη διαδρομή να φορέσουν τη φανέλα της μεγάλοι παίκτες και ακόμα σπουδαιότεροι χαρακτήρες που αποτέλεσαν πηγή έμπνευσης για κάθε νέο αθλητή της ομάδας. Και όσο οι επιτυχίες έρχονταν, τόσο το κίνητρο και η δίψα για κάτι μεγαλύτερο ξεχύλιζαν. Η Α2 κατηγορία μπορούσε να κρατήσει μόνο μία σεζόν την Κηφισιά. Στην Α2 μείναμε την πρώτη χρονιά και κάναμε πάλι μια πάρα πολύ καλή πορεία, τερματίζοντας στην 4η θέση. Και την επόμενη χρονιά βάλαμε πάντα σε συνεργασία με τη διοίκηση στόχο την άνοδο στην Α1. Πάλι πήραμε πάρα πολύ καλούς παίχτες, ήρθαν παιδιά με πολύ μεγάλη ποιότητα που είχαν κάνει πάλι πρωταθλητισμό στην Α2 κατηγορία. Η επόμενη σεζόν ξεκίνησε με ξεκάθαρο στόχο την άνοδο. Ενώ φίλοι και αντίπαλοι αποδέχτηκαν την ξεκάθαρη ανωτερότητα της ΑΕΚ στο γήπεδο, ο θεός του μπάσκετ θέλησε να δοκιμάσει τις ψυχικές αντοχές όλων. Εκείνο το απόγευμα στα Τρίκαλα, η Κηφισιά θα σφράγιζε την άνοδό της με τον πιο πιστικό τρόπο. Μια εκθαμβωτική εμφάνιση στην πιο καυτή έδρα που συνάντησε μέχρι τότε, μια απόλυτη επικράτηση εντός γηπέδου. Μόνο που η μοίρα είχε άλλη γνώμη. 0-6 βολές στα τελευταία δευτερόλεπτα, ένα απίθανο καλάθι εκτός χρόνου και για τις επόμενες 6 εβδομάδες τα μυαλά, οι ψυχές και οι καρδιές των ανθρώπων της ΑΕΚ πονούσαν. Ποτέ άλλοτε ο χρόνος δεν κύλησε τόσο βασανιστικά. Αυτό μας τύχησε πάρα πολύ, αλλά η ομάδα ήταν φτιαγμένη και δομημένη με πολύ καλά υλικά, είχε πολύ δυνατούς χαρακτήρες. Ήμασταν όλοι πάρα πολύ αποφασισμένοι για το ποιο θα είναι το επόμενο βήμα της ομάδος και φτάσαμε στην τελευταία αγωνιστική που παίξαμε τους κόπους όλης της χρονιάς και ίσως τους κόπους και τις προσπάθειες των τελευταίων 5 ετών. Τελευταία αγωνιστική, η Κηφισιά υποδέχεται τον Φιλαθλητικό. Ένα παιχνίδι που από τους ειδικούς χαρακτηρίστηκε ως το πιο συναρπαστικό στην ιστορία της Α2 κατηγορίας. Δύο σπουδαίες ομάδες, ο νικητής προβιβαζόταν, ο ηττημένος θα παρέμενε για ακόμα μία χρονιά στην Α2 κατηγορία. Την παραμονή του αγώνα, ο Ηλίας Παπαθεοδόρου μοίρασε στους παίκτες του ένα DVD που δεν περιείχε το καθιερωμένο σκάουτινγκ του αντιπάλου. Του ζήτησε να τον δουν λίγο πριν φτάσουν στο γήπεδο για το μεγάλο αγώνα. Τα χέρια ήταν βαριά, η αγωνία λύγιζε και τον πιο ψύχρεμο, αλλά η δύναμη της παρέας έκανε το θαύμα της. Η φάση που σημάδεψε την αναμέτρηση και έκρινε την άνοδο σημειώθηκε 10 δευτερόλεπτα πριν το φινάλε. Όλα κρίθηκαν σε 1 δευτερόλεπτο, σε ένα σουτ, στην ψυχή του Σπύρου Διαμαντόπουλου. Είναι κάποιες στιγμές στο μπάσκετ που δεν τις ξεχνάς ποτέ. Όσοι έχουν πατήσει το παρκέ, έχουν τουλάχιστον μία στιγμή την οποία θυμούνται μέχρι να πεθάνουν. Εμένα με στιγμάτισε αυτή η στιγμή που ξέρετε κι εσείς. Οι 2 βολές που μπήκα και σούταρα στον τελικό με το Φιλαθλητικό. Δεν υπήρχε κανένα άγχος, γιατί δεν είχα να χάσω τίποτα. Είχα μόνο να κερδίσω προσωπικά. Έλεγα ότι αν βάλω τις βολές, κερδίζουμε μια ευκαιρία να πάμε το παιχνίδι στην παράταση και ενδεχομένως να το κερδίσουμε. Και να τις χάσω, λέω, έχω μπει μετά από 30 λεπτά στον πάγκο, δεν θα μου κάνει κανένας τίποτα. Άρα οι πιθανότητες ήταν υπέρ μου. Όσα ακολούθησαν το φινάλε εκείνου του αγώνα θα μείνουν για πάντα χαραγμένα στις μνήμες όλων. Τη μέρα της ανόδου θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ενώ ήμουνα στο κρεβάτι και παίζαμε την άνοδο με το Φιλαθλητικό εδώ, εγώ ήμουνα στο κρεβάτι και έλεγα, Παναγία μου, αξίωσέ με
γιατί είχα ένα σοβαρότατο πρόβλημα υγείας και λέω Παναγία μου, αξίωσέ με να δω την ομάδα στην Α1. Και πράγματι έτσι και έγινε. Και εν συνεχεία μετακόμισε όλο το γήπεδο, παίχτες, προπονητές, φίλαθλοι, παράγοντες κτλ. Μετακόμισαν σπίτι μου και βγήκα στη βεράντα και γινόταν, καταλαβαίνετε τι έγινε εκείνη τη βραδιά. Θυμάμαι οπωσδήποτε το παιχνίδι με το φιλαθλητικό. Όταν ανεβήκαμε στην Α1 ήταν ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Μου είπαν ότι όταν τελείωσε το παιχνίδι ήμουν άσπρος σαν χαρτί. Ήταν δύο δύσκολες ώρες. Η ομάδα είχε δείξει πριν ακόμα ξεκινήσει η χρονιά της ανόδου προς την Α1 ότι ήταν φτιαγμένη για μεγάλα πράγματα. Ο Απόλλων Πατρών και ο ιστορικός Άρης το γνώρισαν από πρώτο χέρι στη διοργάνωση του κυπέλου και έγιναν οι πρώτες ομάδες της Α1 που θα ηττούνταν από την ΑΕΚ. Όταν άρχισα με την ομάδα, θέλαμε να υποστηρίξουμε την ομάδα της γειτονιάς. Σιγά σιγά όμως βλέπαμε ότι αυτή η ομάδα πετύχαινε όλο και κάτι καλύτερο. Κάθε χρόνο λέγαμε, φέτος αυτό είναι, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Αλλά αποδείχθηκε ότι δεν υπάρχει ταβάνι. Αν και πρωτάρισα στα υψηλά πατώματα, η Κηφισιά δεν ζαλίστηκε. Έφτιαξε ένα αξιοθαύμαστο ρόστερ με την οικογένεια Δημουλά να βάζει τη σφραγίδα της, ώστε η ομάδα να χαρακτηρίζεται από την κοινωνία του μπάσκετ ως πρότυπο λειτουργίας για την οικονομική και αγωνιστική υγεία που εξέπεμπε. Ο στόχος της εταιρείας και της οικογένειας Δημουλάς είναι να μείνει δίπλα στην ομάδα της Νέας Κηφισιάς και μαζί να βαδίσουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε. Κάπως έτσι, χάρη στο όραμα που έδωσαν διοικούντες και προπονητές, σπουδαίοι αθλητές που έγραψαν τη δική τους ιστορία στο μπάσκετ επέλεξαν να γίνουν μέλη μιας νεοφώτιστης ομάδας. Κατιούζης, Τσαλγάρης, Λιακόπουλος προσθέθηκαν στον κορμό των Ελλήνων που προϋπήρχαν και παρέα με τους ουσιαστικούς και θεαματικούς Αμερικάνους αθλητές συνέθεσαν ένα παζλ που συνδύαζε ουσία, θέαμα, φαντασία, αποτελέσματα. Η ομάδα πέτυχε 16 νίκες, κατατάγει πέμπτη κερδίζοντας έστω και μία φορά όλους τους αντιπάλους της πλην των 2 αιωνίων. Περισσότερο από τις νίκες όμως κέρδισε τον σεβασμό όλων. Το δικαίωμα να ονειρεύεται. Ήρθαμε εδώ για να μείνουμε. Δηλαδή είναι μια ομάδα που πρέπει να μείνει στην Α1 κατηγορία. Για να μείνει όμως χρειάζονται κάποιες δυναμικές, κάποιες προϋποθέσεις, οι οποίες έχουν να κάνουν με ένα πολύ μεγαλύτερο γήπεδο. Αν θέλουμε να έχουμε όνειρα για αυτήν την ομάδα, δεν είναι δυνατόν να κάνουμε τα παιχνίδια μας εδώ πέρα και σε κάθε παιχνίδι ουσιαστικά να μπαίνουμε μέσα. 20 χρόνια μετά τους πρώτους αγώνες στα ανοιχτά γήπεδα, με χιόνια και φορώντας αυτές τις φανέλες, η ΑΕΚ φοράει τα καλά της και δικαιούται να δηλώνει πως η πορεία της μόλις ξεκίνησε.